Λοιπόν, εγώ σας παρακαλώ κύριε. Καλή χρονιά, να είναι ευτυχισμένο το 2017, ό,τι άσχημα έγινε να μείνουμε πίσω. Να είναι ο Θεός πάντα μαζί σας, εσάς και στις οικογένειές σας, να είστε καλά με τα παιδιά σας. Και μου δίνεται η ευκαιρία, και γι' αυτό η πολιτική περιβολή, όπως μάθατε και όπως έμαθα και εγώ από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, την προηγούμενη Τετάρτη, προχθές αποστρατεύτηκα. Κρύβω τη συγκίνησή μου που είναι δεδομένη. Επειδή έχουν δει το φως δημοσίευες πάρα πολλά και το όνομά μου έχει εμπλεκθεί σε αυτά ότι αποστρατεύτηκα. Ζήτησα κατηδίαν τον κύριο Αρχηγό τη διάψευση, η οποία δεν έγινε ποτέ, δεν έχει διαψευστεί επίσημα, αλλά θεωρώ τετελεσμένο το γεγονός των κρίσεων και της αποστρατείας μου, τετελεσμένο, και θα δούμε αν είναι στοχευμένο. Γιατί πιστεύω όταν αυτά τα πράγματα μένουν μετέωρα, χαλάει η συνοχή του σώματος. Πιστέψτε με, το αγαπάω πάρα πολύ. Διότι η οικογένειά μου είναι πυροσβεστική οικογένεια, ο πατέρας μου από 5 χρόνια μέσα στους σταθμούς. Και σήμερα βρήκα την ευκαιρία και ήρθα, όχι για να σας τιμήσω, είναι τιμή δική μου που έχω περιορίσει μαζί σας, να το ξέρετε, αλλά ήρθα να παρευρεθώ κοντά σας για να σας χαιρετήσω, επειδή είμαι κοντά, πιστεύω, σε πολύ αγαπητά μου πρόσωπα. Και στον αγαπημένο μου Πειραιά, όπως ξέρετε, έχω υπηρετήσει κόσμο. Θα ήθελα, αν στενοχώρησα κάποιον, δεν ήταν στοχευμένο, θα έγινε πάνω σε κάποια ένταση και θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη. Εντάξει, και να με ευχηθείτε να έχω καλή πολιτική.